όπως είναι η εικόνα, δείχνει να είναι κοντά σε σπίτια. Υπάρχουν σπίτια που είναι κοντά στο μέτωπο. Αυτή τη στιγμή η εικόνα που μας δίνει η πυροσβεστική είναι ότι τουλάχιστον άμεσα δεν απειλούνται. Έχουν πέσει εκεί ισχυρές επίγειες δυνάμεις και έχει ζητηθεί η επέμβαση 2 πυροσβεστικών ελικοπτέρων. Μπορώ να καταλάβω ότι φυσάει αρκετά στην περιοχή. Βλέπουμε και τις φλόγες. Το είπαμε και στην πρώτη σύνδεσή μας ότι υπάρχει ένας δυνατός άνεμος και ας ελπίσουμε να την προλάβουν πριν και να οριοθετήσουν το μέτωπο πριν εξαπλωθεί περαιτέρω και πριν πλησιάσει περισσότερο τα σπίτια της περιοχής. Βέβαια, πριν επεκταθεί, γιατί εντάξει, αυτή τη στιγμή και ευτυχώς από ό,τι λένε οι πληροφορίες δεν απειλούνται σπίτια. Ωστόσο, πολύ κοντά είναι κατοικημένες περιοχές και επειδή βλέπουμε ότι υπάρχει άνεμος, φαίνεται και στην εικόνα μας, Νίκο, ότι υπάρχει ισχυρός άνεμος στην περιοχή. Αντιλαμβανόμαστε ότι υπάρχουν οι προϋποθέσεις εξάπλωσης της πυρκαγιάς. Λοιπόν, οπότε... το άλλο ζήτημα είναι ότι επειδή τα 7 κάναντερ επιχειρούν στην Μάνη. Στη Λακωνία, βέβαια. Δεν υπάρχουν άλλα διαθέσιμα πυροσβεστικά αεροσκάφη να πετάξουν πάνω από τον ημιτό. Ας ελπίσουμε τα ελικόπτερα που θα πάνε να την περιορίσουν εγκαίρως. Πάντως, από ό,τι βλέπουμε, φαίνεται ότι έχει εστίες, γιατί βλέπουμε έτσι όπως εστιάζει η κάμερα σε όλο αυτό το κομμάτι που είναι ο καπνός, που είναι η πυρκαγιά. Φαίνεται να έχει εστίες, φαίνονται οι φλόγες κανονικά. Φαίνεται ότι έχει πάρει διάσταση το μέτωπο, σωστή η παρατήρησή σου, να έχει εξαπλωθεί δηλαδή στην κορυφογραμμή που από ό,τι βλέπω και η βλάστηση δεν είναι περιοχή που έχει καεί. Κάποια στιγμή διακρίνονταν και οι φλόγες στις εικόνες που μεταδίδουμε απευθείας και έχει ανοίξει, όπως λένε οι πυροδότες στη γλώσσα του, στο μέτωπο αρκετά. Ο καπνός είναι πάντως απίστευτος, Νίκο. Είναι πάρα πολύ. Αυτό το σύννεφο καπνού είναι πολύ μεγάλο και πολύ πυκνό. Είναι λόγω του αέρα και ότι αυτό δείχνει ότι έχει να κάψει βλάστηση. Είναι δηλαδή σε σημείο του βουνού που δεν έχει καεί στο παρελθόν από ό,τι συμπεραίνουμε. Μάλιστα.